γράφανε ότι γίνεται ρήψη άλατος, αλλά δυστυχώς η πορεία των αυτοκινήτων επειδή ήταν μηδενική έρμη, θα έλεγα. Με αποτέλεσμα, όλος ο δρόμος θα γεμίσει αυτοκίνητα, το χιόνι να πέφτει αδιάκοπα, με αποτέλεσμα να υπάρξει αυτό το confusion. Γέμισε ο δρόμος από χιόνι, μείναν τα αυτοκίνητα, δεν εμφανίστηκε κανείς. Δεν εμφανίστηκε κανείς. Γιατί οι άνθρωποι είναι λάθος άνθρωποι σε τέτοια πόστα. Δυστυχώς. Με αποτέλεσμα, οι γυναίκες να μην έχουν να φάνε, να πιούνε, δεν είχαν καύσιμα. Πετρέλαιο, βενζίνη, μείναν εδώ πέρα κόσμος, κλαίγανε τα παιδιά. Ζεστάναμε εδώ πέρα κόσμο, γιατί εδώ μέσα είχε ζέστη. Δώσαμε νερό να πιούνε, κρίμα δηλαδή, αλέμονε στον κόσμο. Πηδούσαν από εδώ πέρα για να πάνε στο μετρό. Να πάνε από εδώ πέρα να σταθούν. Εσείς πόσες ώρες είστε εδώ? Εγώ είμαι εδώ από τις 11.30 το πρωί, από χθες. Και είναι ανοιχτά μέχρι λίγο πιο κάτω. Προς Γέρακα δηλαδή. Δεν είναι ανοιχτά, δεν ξέρω τι φοβούνται κάτι και δεν το καθαρίζουν. Αυτό το πράγμα δεν ξανά είναι. Δηλαδή δεν ξανά είναι. Στην Ευρώπη δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δυστυχώς. Δεν είναι μόνο η λεζάντα στα κανάλια, στα μηχανήματα, όταν είναι ξερό το έδαφος. Εδώ, επί της πράξης, επί χάρτου, είναι όλα εύκολα. Στην πράξη όμως είναι το δύσκολο. Δυστυχώς. Κρίμα στον κόσμο. Εδώ, χθες όλο το βράδυ, μέχρι και αργά, υπήρχε κόσμος, πεινούσε, διψούσε, βάζαμε κόσμο εδώ πέρα να αισθανθεί. Του δίναμε νερό. Να φάει δεν ήθελε. Να φάνε δεν είχαν κάτι παιδιά. Τι να κάνουμε. Πηδούσαν από εδώ πέρα από τις ράγες του τρένου για να πάνε να φύγουν, να πάρουν το μετρό να φύγουν να σταθούν. Μέχρι και αργά γινόταν αυτό το πράγμα. Οι άνθρωποι ήταν σε απελπισία, δεν ξέραν τι να κάνουν. Δυστυχώς. Από χθες αυτό το πράγμα γίνεται. Κρίμα δηλαδή και είναι και καλός αυτοκινητόδρομος. Αυτό δεν γίνεται πουθενά. Πουθενά. Κρίμα. Thank you.